Να κρατήσω. Όχι, όχι. Όχι, το ένα χέρι. Σεβασμιότατε Τορόντο Μητροπολίτα, κύριε Μωυσή, σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί αδελφοί και αδελφές, συναχθήκαμε όλοι εδώ για το τραπέζι της ενορίας σας, το εόρτιο, και επικαλούμενος στην ευχή του Αγίου Νεκταρίου, τον οποίον τιμούμε όλος ιδιαιτέρως και είχαμε την πανήγυρη του προχθές. Ξεκινώ να σας διαβάσω ένα κείμενο. Παρακαλώ για την προσοχή σας, για την υπομονή σας. Θα πούμε πολύ σπουδαία πράγματα. Έχω γράψει ένα σχετικό βιβλίο, το οποίο τυπώνεται στα ελληνικά, κάπου 120 σελίδες. Από εκεί έχω κάνει μια περίληψη για να σας παρουσιάσω τα πολύ σύγχρονα και επίκαιρα θέματα πίστεως, αλλά για να τα καταλάβουμε πρέπει πρώτα να δούμε λίγο τι ακριβώς έγινε πριν από 100 χρόνια, που έχουμε τώρα επέτειο, θλιβερή επέτειο, που άλλαξε το ημερολόγιο και γενικά άρχισε η καινοτομία να υπάρχει μέσα στην Ορθοδοξία, που μας χώρισε, που μας έφερε τόση πίκρα, τόση λύπη. Μακάρι ο Θεός να δώσει ένωση, αλλά ένωση στην αλήθεια, όχι ένωση όπως λένε με οικουμενιστικό φρόνημα και πνεύμα. Επειδή το θέμα είναι λίγο, καταλαβαίνετε, ιδιαίτερο, παρακαλώ για την προσοχή σας, αν είναι δυνατόν να μην υπάρχει έτσι θόρυβος και ομιλίες και τα λοιπά, και αναγκάζομαι και διακόπτω, γιατί αν δεν προσέχει κανείς εδώ, το χάσε, δεν μπορεί να καταλάβει τη συνέχεια. Αν και είναι πολύ απλά γραμμένο. Πιστεύω καταλαβαίνετε όλοι αυτά που λέω, φαντάζομαι ότι η πλειοψηφία ξέρει ελληνικά και αν κάποιοι λίγοι δεν ξέρουν, όπως είπε ο πατέρας Σάββας, έκανε κόπο να κάνει μετάφραση αυτές τις ημέρες και υπάρχει αγγλική μετάφραση στα χέρια σας, νομίζω, σε κάθε τραπέζι. Όποιος δεν καταλαβαίνει τα ελληνικά μπορεί να παρακολουθεί από εκεί. Στη θλιβερή επέτειο των 100 ετών από της ημερολογιακής καινοτομίας 1924-2024, μας δίνεται η ευκαιρία να εγγύψουμε με κάθε δυνατή συντομία στο ημερολογιακό θέμα, στον οικουμενισμό και στο επίκαιρο ζήτημα του νέου κοινού Πασχαλίου, που πλέον προωθείται άμεσα και ανοιχτά. Και αυτό για να κατανοήσουμε βαθύτερα την εκκλησιαστική μας ταυτότητα, την κρισιμότητα των περιστάσεων και τον χρέος μας ως γνησίων Ορθοδόξων Χριστιανών στο σήμερα, σε εποχή μεγάλης συγχύσεως και αποστασίας. Αναλυτική έκθεση και παρουσίαση των θεμάτων αυτών θα γίνεται σε βιβλίο μας που ετοιμάζεται και που θα είναι διαθέσιμο πρώτα ο Θεός πριν από το τέλος του επετειακού αυτού έτους. Το Δεκέμβριο θα υπάρχει και βιβλίο στην Ελλάδα βέβαια. Δεν ξέρω αν θα φτάσει και εδώ. Ήδη ηλεκτρονικά υπάρχει στο διαδίκτυο σε μορφή PDF. Μπορεί κανείς να το ξεφυλίσει και να το διαβάσει. Πρώτον, εορτολογική ενότητα στην Εκκλησία. Στην Αγία Ορθόδοξη Εκκλησία μας έχουμε ως καθοδηγητική αρχή την χάρη του Παναγίου Πνεύματος. Οι πραγματικοί διδάσκαλοι της Εκκλησίας ομιλούν αυθεντικώς, όχι λόγω της κοσμικής σοφίας τους, αλλά λόγω της δυνάμεως του Αγίου Πνεύματος, το οποίο αποτελούν δοχεία καθαρά και διαυγή. Πλήρης Θεού σοφίας και γνώσεως οι Άγιοι Απόστολοι, αν και απλοί στο λόγο, διέλυσαν τα σοφίσματα των κατακόσμων σοφών, τις μεγαλοστομίες των ρητόρων και τας ψήφους των αστρονόμων. Από τον πλούτο της Ιεράς Παραδόσεως καθορίστηκε η Θεία Λατρεία της Εκκλησίας και ο ετήσιος εορταστικός κύκλος. Και αυτός προσαρμόστηκε στη βάση του καθιερωμένου στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία Ιουλιανού λεγόμενου ημερολογίου. Σημειωτέων ότι το ημερολόγιο αυτό δεν είναι ούτε το τελειότερο, ούτε το ακριβέστερο. Απλώς αυτό επικράτησε ολοκληρωτικά τότε και σε αυτό ρυθμίστηκε
το εορτολόγιο της Εκκλησίας. Για τον λόγο αυτό ονομάστηκε πλέον εκκλησιαστικό ημερολόγιο και αποτέλεσε μέρος της Ιεράς Παραδόσεως. Μάλιστα, όταν το 325 συνήλθε στην Νίκαια της Βυθινίας με φροντίδα του Αυτοκράτορος Μεγάλου Κωνσταντίνου η πρώτη Οικουμενική Σύνοδος, η οποία ασχολήθηκε ως γνωστόν και με το ζήτημα καθορισμού κοινού εορτασμού του Πάσχα, διότι ως τότε δεν το γιορτάζαν όλοι μαζί, η αρινή ησημερία συνέπιπτε την 21η Μαρτίου του ημερολογίου αυτού. Η Οικουμενική Σύνοδος καθόρισε τον τρόπο υπολογισμού του Πάσχα με βάση ακριβώς την ησημερία κατά την συγκεκριμένη ημερομηνία του ημερολογίου αυτού. Ο καθορισμός έγινε κατά τέτοιον τρόπο ώστε το χριστιανικό Πάσχα να εορτάζεται πλέον από κοινού από όλους τους Ορθοδόξους χριστιανούς, χωρίς μάλιστα να προηγείται, να συμπίπτει ή να προηγείται από τον υπολογισμό του νομικού Πάσχα της Παλαιάς Διαθήκης, δηλαδή του Ιουδαϊκού. Στην αμέσως επόμενη περίοδο μέχρι τον 6ο αιώνα και με την συμβολή της Εκκλησίας της Αλεξανδρίας καταρτίστηκε ο Πασχάλιος κανόνας της Ορθοδόξου Εκκλησίας, το αιώνιο Πασχαλιοδρόμιο αυτής, το οποίο πλέον αποτελεί την καθοδηγητική αρχή για την επίτευξη του ορισμού της πρώτης Οικουμενικής Συνόδου από όλους τους Ορθοδόξους. Εν τούτης, ήταν και είναι γνωστό ότι λόγω σφάλματος του Ιουλιανού ημερολογίου κάθε 128 χρόνια χάνει μία ημέρα η θεωρούμενη 21η Μαρτίου ως εαρινή ησημερία κατέρχεται σταδιακά φυσικώς. Όμως, αυτή η παρατηρούμενη ατέλεια δεν επηρέασε την Εκκλησία, εφόσον δεν την αποσχολεί το θέμα της αστρονομικής χρονικής ακριβίας, διότι ο ορισμός της 21ης Μαρτίου ως εαρινής ησημερίας δεν έγινε φυσικός αστρονομικός, αλλά θετός, δηλαδή ημερολογιακός, συμβατικός. Δεν μπορώ να εξηγήσω περισσότερο αυτά, θα μας πάρει πολύς καιρός, ελπίζω όσοι καταλαβαίνουμε όσο μπορούμε. Τον 14ο αιώνα, 1100 χρόνια δηλαδή μετά την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο, την ατέλεια του Ιουλιανού ημερολογίου επεσήμανε στην Ανατολή ο ιστορικός και φιλόσοφος Νικηφόρος Γρηγοράς, ο οποίος προσπάθησε να πείσει τον Αυτοκράτορα Ανδρώνικο II τον Παλαιολόγο να προβεί σε διόρθωση του ημερολογίου. Όμως, πολύ ορθώς ο Αυτοκράτορας απέρριψε την πρόταση για αποφυγή συγχύσεως στον λαό και προκλήσεως διχασμού στο πλήρωμα της Εκκλησίας. Αν ετίθε το ζήτημα αστρονομικό, επιστημονικής ακρίβειας, ώστε να είμαστε συνεπείς και υπάκουοι στον ορισμό της πρώτης Οικουμενικής Συνόδου, αυτό θα διέφευγε της προσοχής της Εκκλησίας και κανείς δεν θα το διέκρινε επί μία ολόκληρη χιλιετία, αν είναι δυνατόν. Δεύτερον, η παπική μεταρρύθμιση του Γρηγοριανού ημερολογίου. Στο δεύτερο μισό του 16ου αιώνα, ο Πάπας Ρώμης Γρηγόριος ο 13ος επέδειξε ιδιαίτερο ζήλο για να διεισδύσει στην Ορθόδοξη Ανατολή μέσω της Ουνίας. Αυτός ακριβώς ήταν ο Πάπας ο οποίος πραγματοποίησε και την ημερολογιακή μεταρρύθμιση το 1582, δίδοντάς της το όνομά του. Το σκεπτικό το απέβλεπε στην δήθεν επίτευξη αστρονομικής ακρίβειας για να επανέλθει η ησημερία στην ορθή θέση της που είχε φύγει, διότι είχε ήδη καταπέσει αυτή κατά 10 ημέρες από την εποχή της πρώτης Οικουμενικής Συνόδου. Εν ονόματι δε της ακριβίας παραβιάστηκε από τους παπικούς η κανονική πρόβλεψη του χριστιανικού Πάσχα να μην συμπίπτει ούτε να προηγείται του εβραϊκού. Χάριν της ακριβίας δηλαδή του ημερολογίου, οι παπικοί παρέβησαν
τους κανόνες να μην ακολουθεί το Πάσχα το δικό μας των Ιουδαίων, αλλά το κάνουν πιο νωρίς από αυτούς ή μαζί με αυτούς. Και έτσι οι ίδιοι από μακρού αιρετικοί παπικοί πρόσθεσαν στην ιστορία των λαθών και εκτροπών τους ακόμη μία. Ο Πάπας Γρηγόριος έσπευσε αμέσως να στείλει αντιπρόσωπο στην Κωνσταντινούπολη και να προτείνει αποδοχή της εφευρέσεως του και από τους Ορθοδόξους και από την Ορθόδοξη Εκκλησία. Οι Ορθόδοξοι αμέσως είδαν την παπική χειρονομία να τους δημιουργεί τεράστιο πρόβλημα. Η απόρριψη της καινοτομίας από τον Πατριάρχη της εποχής εκείνης, η Ερεμία, τον Δεύτερο, τον Τρανό, έγινε από φόβο μήπως και προκληθεί σχίσμα, θεωρώντας το πρώτο βήμα για προσιλητισμό εκ μέρους των Ρωμαιοκαθολικών. Και τούτο διότι η Ορθόδοξη συνείδηση ήταν ξεκάθαρη ότι ο ελλειπής χρονικός υπολογισμός καθόλου δεν εναντιώνεται και καθόλου δεν βλάπτει την ευσέβεια. Για τον λόγο αυτό, οι μεγάλες σύνοδοι στην Κωνσταντινούπολη, πανορθοδόξου χαρακτήρος και κύρους, τα έτη 1583, 1587, 1593, καταδίκασαν την Γρηγοριανή καινοτομία στο Πασχάλιο και στο Μηνολόγιο ως αιτία σκανδάλου και διαστάσεως στην Εκκλησία του Χριστού. Γι' αυτό και διεκήρυξαν ότι ασάλευτον διαμένειν βουλόμεθα το της πατράς διοριστέν περί των Αγίου Σωτηρίου Πάσχα, άπαντας τους τολμώντας παραλύειν τους όρους της Αγίας Οικουμενικής Συνόδου της Ενικαία συγκροτηθήσης περί της Αγίας Εορτής του Σωτηρίου Πάσχα, ακοινωνήτους και αποβλήτους είναι της Εκκλησίας. Ο δε Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης ως Θεοφώτιστος βεβαιώνει ότι οι Άγιοι Πατέρες δεν προέβησαν σε ημερολογιακή αλλαγή, αν και γνώριζαν την επιστημονική ακρίβεια, προτιμώντες περισσότερον την συμφωνία της Εκκλησίας και Ένωσιν από την ακρίβεια της ησημερίας. Τρίτον, μια καθοριστική διακήρυξη, εγκύκλειος του 1920. Με το γύρισμα του 20ου αιώνος έχουμε πραγματικά μια συγκεχημένη κατάσταση εκκλησιαστικός και πολιτικός. Στο Πατριαρχείο Κωνσταντινουπόλεως τα ηγετικά στελέχη δεικνύουν νεωτεριστική διάθεση σε πλήρη αντίθεση με τα ισχύοντα μέχρι τότε. Και παρά το ότι το Οικουμενικό Πατριαρχείο δεν είχε προκαθήμενο αλλά τοποτηρητή τον Προύσης Δωρόθεο, εξαπολύθηκε το γνωστό διάγγελμα τον Ιανουάριο του 1920 προς τας απανταχού Εκκλησίας του Χριστού. Σε αυτό γίνεται η κακόδοξη διακήρυξη ότι όλες οι αιρέσεις δεν λογίζονται ξένες στην Ορθόδοξη Εκκλησία, αλλά αποτελούν συγγενείς και οικίες εκκλησίες Χριστού. Μάλιστα, προς επίτευξη του οικουμενιστικού σκοπού προτείνεται μια σειρά μέτρων, με πρώτο ένα κοινό ημερολόγιο για συνεορτασμό. Δηλαδή, ως μέτρο ενωτικής διαδικασίας προτείνεται η παραδοχή ενιαίου ημερολογίου προς ταυτόχρονων εορτασμών των μεγάλων χριστιανικών εορτών υποπασών των εκκλησιών. Αν και οι ιεροί κανόνες προβλέπουν ακριβώς το αντίθετο. Ουδή δεν πρέπει να συνεορτάζουν οι Ορθόδοξοι με τους κακοδόξους, λέει ο 37ος κανόνας της Λαοδικίας. Ακόμη, μέσω της εγκυκλίου προτείνεται σύμπηξη κοινωνίας εκκλησιών κατά το πρότυπο της τότε διακρατικής κοινωνίας των εθνών. Ήταν η αρχή επιβολής της αιρέσεως του οικουμενισμού στον Ορθόδοξο χώρο. Τέταρτον, το Πανορθόδοξο Συνέδριο του 1923 στην Κωνσταντινούπολη. Παρά το ακατάλληλο της συγκεκριμένης χρονικής περίοδου για σύγκληση εκκλησιαστικού συνεδρίου, αφού είχε προηγηθεί η Μικρασιατική καταστροφή το 1922 και με δεδομένο ότι οι πατριάρχες της Ανατολής και άλλες τοπικές εκκλησίες δεν θα λάμβαναν μέρος,
Εν τούτης, ο αντικανονικός προβληθής τότε ως Πατριάρχης Κωνσταντινουπόλεως, μεταρρυθμιστής Μελέτιος Μεταξάκης, επεδείκνυε μεγάλη βιασύνη και διεπιστολής του καλούσε αντιπροσώπους των τοπικών εκκλησιών για μελέτη του ημερολογιακού θέματος και άλλων ζητημάτων που θεωρούσε επίγοντα. Τελικά συμμετείχαν εκτός της Κωνσταντινουπόλεως μόνον οι εκκλησίες Σερβίας, Ρουμανίας, Ελλάδος και Κύπρου. Συνολικά έλαβαν μέρος 10 μόλις πρόσωπα από 10 Μαΐου έως 8 Ιουνίου 1923. Το ημερολογιακό ζήτημα θεωρήθηκε προέχον και ζωτικόν και για την μελέτη του συστήθηκαν 3 επιτροπές. Η έκθεση της Επιτροπής επί του δογματοκανονικού μέρους θεώρησε την απαγόρευση συνεορτασμού του Πάσχα με τους Ιουδαίους ότι αφορούσε στις τότε συνθήκες, παλιά δηλαδή, και ότι πλέον έχουν ατονίσει. Ο καθορισμός του Πασχαλίου οφείλεται κατά αυτού στις αστρονομικές γνώσεις των τότε χρόνων και είπαν ότι καθόλου δεν δεσμεύει την Εκκλησία να προβεί σε διορθώσεις. Η Επιτροπή επί του πρακτικού μέρους είναι άκρως αποκαλυπτική. Θεωρεί ότι αφού η πολιτεία δέχθηκε το νέο ημερολόγιο, η προσαρμογή προς αυτό και του εορτολογίου από την Εκκλησία αποβαίνει αναπόφευκτη. Η ανάγκη δε αλλαγής, είπαν, αφορά και στο Πασχάλιο από τότε, από το 1923, και άρα όχι μόνο στις ακίνητες εορτές. Τόνιζαν με έμφαση τον ταυτόχρονο εορτασμό όχι μόνο των Χριστουγέννων αλλά και του Πάσχα από όλους τους χριστιανούς, Ορθοδόξους και Κακοδόξους. Και ακολουθεί το πιο ουσιαστικό και αποκαλυπτικό τμήμα. Επειδή στο νέο Γρηγοριανό ημερολόγιο καθώς και στο Πασχάλιο της Δυτικής Εκκλησίας, θα ήταν καλό να υπάρχει, να είναι κλειστή αυτή η πόρτα γιατί είναι φασαρία, αλλά πώς να μείνει αφού μπαίνω βγαίνω. Ναι. Επειδή στο νέο Γρηγοριανό ημερολόγιο καθώς και στο Πασχάλιο της Δυτικής Εκκλησίας υπάρχουν κάποια σημεία που δεν έχουν καλώς, είναι δυνατόν, λέγουν οι καινοτόμοι, να γίνουν από την Ορθόδοξη Εκκλησία οι αναγκαίες διορθώσεις, χωρίς βλάβη στη συμφωνία των ημερομηνιών και του συνεορτασμού των εορτών, ούτως ώστε το λεγόμενο νέο ημερολόγιο να μην είναι δουλική αποδοχή του Γρηγοριανού, αλλά τελειότερο αυτού, ως νέο διορθωμένο δήθεν πανορθόδοξο ημερολόγιο παρουσιαζόμενο. Ιδού όλη η ουσία της ημερολογιακής καινοτομίας, η οποία πιο καθαρά δεν θα μπορούσε να περιγραφεί. Οι νεοτεριστές μας λέγουν ότι ρυθμίζουν κάποιες μικρές ατέλειες του Γρηγοριανού με φροντίδα να μην υπάρξει καμία βλάβη στη συμφωνία των ημερομηνιών με το Γρηγοριανό, για να φανεί ότι το δικό τους νέο δεν είναι δήθεν το Γρηγοριανό, αλλά να παρουσιαστεί ως τελειότερο νέο διορθωμένο ορθόδοξο ημερολόγιο. Ένα τέτοιο ακριβώς ημερολόγιο παρουσίασαν έτοιμο, ταυτόσιμο με το Γρηγοριανό, του Σέρβου καθηγητού Μιλάνκοβιτς, το οποίο παρουσιάζει ελάχιστη μόνο διαφορά ως προς το Πάσχα. Σε όλες τις άλλες περιστάσεις έχει σε όλα σύμπτωση με το Γρηγοριανό, με το οποίο στην πράξη ταυτίζεται και είναι ένα και το αυτό. Για τον λόγο τούτο μας βεβαιώνουν ότι δεν θα διακρίνει κάποιος ότι πρόκειται για άλλο ημερολόγιο. Άλλωστε, μόνο από το έτος 2800 και εξής θα υπάρξει κάποια διαφορά μεταξύ τους. Όλη αυτή η ρύθμιση κατά τον Μεταξάκη θεωρείται ότι διατηρεί αμετακίνητες τις διατάξεις περί του Πάσχα των Ιερών Κανόνων, αλλά ο καθορισμός γίνεται βάσει των δεδομένων της αστρονομικής επιστήμης. Γι' αυτό και ανατίθεται στα αστεροσκοπία των Ορθοδόξων χωρών
να καταρτήσουν πασχάλιους πίνακες και να τους γνωστοποιήσουν στο Οικουμενικό Πατριαρχείο. Λοιπόν, το Μεταξακικό Συνέδριο του 1923 αποφάσισε μεταρρύθμιση και του Πασχαλίου βάσει του ημερολογίου του Μιλάνκοβιτς, που ταυτίζεται με το Γρηγοριανό εκτός ελάχιστης διαφοράς. Αυτό είναι που ονόμασαν νέο διορθωμένο Ορθόδοξο Ιουλιανό ημερολόγιο προς εξαπάτηση των μη θεμελιωμένων στην Ορθόδοξη παράδοση. Να θυμίσουμε ότι ο μοιραίος αυτός άνθρωπος, ο Μελέτιος Μεταξάκης, ήταν διάσημος μασόνος από το 1909 ή 1910, οπότε δεν ήταν δυνατό να υπηρετεί το θέλημα του Θεού, αλλά του αντιδίκου, του πονηρού. Ο Μεταξάκης, αφού πρόλαβε να κάνει το μεγάλο αυτό κακό και για να μην συλληφθεί από το κεμαλικό καθεστώς, αποχώρησε από την Κωνσταντινούπολη μετά από λίγο, τον Ιούλιο του 1923, μέσω δε Αγίου Όρους κατέληξε στη Θεσσαλονίκη, από όπου κατόπιν μεγάλης πιέσεως υπέβαλε την παραίτησή του από Πατριάρχης τον Σεπτέμβριο του 1923. Πέμπτον, η αλλαγή του ημερολογίου σε Ελλάδα και Κωνσταντινούπολη. Όπως προαναφέραμε, υπήρχε έντονη πολιτική πίεση από πλευράς επαναστατικής κυβερνήσεως πλαστήρα γονατά που ήταν τότε, για αποδοχή του νέου ημερολογίου και από την Εκκλησία, διότι η πολιτεία είχε ήδη προσανατολιστεί σε άμεση εφαρμογή του πολιτικώς. Για το θέμα αυτό είχε συσταθεί επιτροπή το έτος 1922, μέλος της οποίας ήταν και ο τότε αρχιμανδρίτης Χρυσόστομος Παπαδόπουλος, η οποία υπέβαλε έκθεση στις 16 Ιανουαρίου 1923, όπου δεχόταν ότι δεν είναι δυνατόν μία επιμέρους εκκλησία να δεχθεί χωριστά μονομερός το νέο ημερολόγιο, χωρίς να καταστεί σχισματική έναντι των άλλων. Και η μεν ελληνική κυβέρνηση έσπευσε το αμέσως επόμενο διάστημα να αποδεχθεί την εισαγωγή του Γρηγοριανού ημερολογίου, πράγμα αδιάφορο εκκλησιαστικός. Δεν μας νοιάζει τι ημερολόγιο ακολουθούν οι πολιτείες. Η δε Εκκλησία παρέμεινε όπως είχε επί του παρόντος. Αυτό προέβλεπε και το εκδοθέν βασιλικό διάταγμα στις 18 Ιανουαρίου 1923 του βασιλέως Γεωργίου του Δευτέρου, ότι η πολιτεία εφαρμόζει το νέο πολιτικό ημερολόγιο. Όμως η Εκκλησία διακρατεί για τις εορτές το Ιουλιανό ημερολόγιο και ότι η εθνική εορτή της 25ης Μαρτίου και όλες γενικώς οι εορτάσιμες ημέρες θα συνεχίζουν να ρυθμίζονται με το Ιουλιανό, δηλαδή το εκκλησιαστικό ημερολόγιο. Εν τούτης, οι οπαδοί της καινοτομίας έσπευσαν να υποστηρίξουν ότι ο εορτασμός της εθνικής επετείου του έτους εκείνου, 1923, επέφερε δήθεν σύγχυση εξαιτίας του διαχωρισμού της εορτής του Ευαγγελισμού από την εθνική. Όμως πρόκειται για μύθο. Η πολιτεία επιθυμούσε ουσιαστικά τον εξυγχρονισμό της Εκκλησίας με αποδοχή του νέου και από αυτήν. Για τον λόγο τούτο, ο μόλις τότε πολιτικός αναδειχθής Αθηνών Χρυσόστομος Παπαδόπουλος, στην πρώτη κιόλας σύνοδο της Ιεραρχίας υπό την προεδρία του, τον Απρίλιο του 1923, έθεσε άμεσα θέμα ταυτίσεως του εκκλησιαστικού ημερολογίου προς το πολιτικό. Στο τέλος του 1923 συνεκλήθη η Σύνοδος της Ιεραρχίας της Εκκλησίας της Ελλάδος υπό τον Αθηνών Χρυσόστομο, όπου ετέθηκε πάλι το θέμα του ημερολογίου προς μεταβολή του, αν και τονίστηκε ότι απαιτείται κοινή συμφωνία πανορθοδόξος, πράγμα που όπως γνωρίζουμε δεν υπήρχε, και έτσι το θέμα παραπέμφθηκε στο Οικουμενικό Πατριαρχείο. Τότε όμως στην Κωνσταντινούπολη, μετά την παραίτηση του Μεταξάκη, ήταν μια εποχή τρομερά δύσκολη. Κατόπιν πολλών εμποδίων, νέος Πατριάρχης εξελέγει στο τέλος του 1923 ο Γρηγόριος VII, αντιμετωπίζοντας την εχθρότητα
του νέου κεμαλικού καθεστώτος στην Τουρκία. Πώς θα ήταν δυνατό να εγκρίνει αλλαγή ημερολογίου κάτω από τις πιο αντίξωες συνθήκες? Παρά την αντίθεση μελών της Μικρής Πατριαρχικής Συνόδου, τελικά η έγκριση δόθηκε υπό την πίεση της ελληνικής κυβέρνησης και του Χρυσοστόμου Παπαδόπουλου από την Αθήνα. Οπότε ο Μονοκράτορας Χρυσόστομος προχώρησε στην καινοτομία του και η 10η Μαρτίου ονομάστηκε 23η, με παραπλάνηση, απόκρυψη της ιστορικής αλήθειας και επιβολή ανατροπής της εκκλησιαστικής παράδοσης. Θυμίζουμε ότι με το νέο ημερολόγιο ούτε Κύριο Πάσχα μπορεί να εορταστεί, δηλαδή σύμπτωση Ευαγγελισμού και Ανάστασης του Κυρίου. Αυτό μόνο με το Παλαιό γίνεται. Και πρέπει να ξέρουμε ότι ο Κύριος, σύμφωνα με τους πατέρες, αναστήθηκε ακριβώς 25 Μαρτίου, δηλαδή του Ευαγγελισμού. Με το νέο ποτέ δεν μπορούν να το έχουν αυτό. Μόνο με το Πάτριο βγαίνει. Λοιπόν, με το νέο ούτε ορθά μπορεί να τηρηθεί και η νηστεία των Αγίων Αποστόλων, η οποία μάλιστα εξαφανίζεται όταν το Πάσχα πέσει λίγο αργά, όπως έγινε φέτος, το 24. Και μόνο για αυτούς τους λόγους καταρρίπτεται η πλάνη του νέου ημερολογίου, αφού όχι μόνο διόρθωση δεν έγινε, όπως υποστηρίζουν αυτοί οι εξαπατημένοι, αλλά στην ουσία επέβαλαν ένα καταδικασμένο λάθος προς κρίμα και κατάκριμά τους. Έκτον, τα μετά την ημερολογιακή αλλαγή. Το ορθόδοξο πλήρωμα της Εκκλησίας της εποχής εκείνης εμφορεί το εμπολής από παραδοσιακή γραμμή, γι' αυτό και διαμαρτυρήθηκε εντόνως. Στη Μητρόπολη Αθηνών, η οποία, όπως τα γνωρίζετε ίσως, τιμάται στον Ευαγγελισμό της Παναγίας, πιστοί είχαν συγκεντρωθεί στην εορτή με το Πάτριο 2 μόλις εβδομάδες μετά την εφαρμογή της καινοτομίας και απέτησαν να αναγνωστεί, να ψαλεί η ακολουθία της Παναγίας. Μάλιστα, έκαναν αγρυπνία μόνοι τους τότε, συνέβησαν 3 θαύματα καταγεγραμμένα σε εφημερίδες της εποχής εκείνης. Θεραπεύτηκε ένα κοφάλαλο παιδί και μία κοφάλαλη γυναίκα, καθώς και κάποια άλλη γυναίκα εκγενετής επιληπτική. Θαύματα τελέστηκαν και σε άλλα μέρη την αυτή ημέρα με το Πάτριο του Ευαγγελισμού, όπως το ναό του Ευαγγελισμού στην πρόνοια Ναυπλίου, όπου θεραπεύτηκε παράλληλη και μουγγή γυναίκα, καθώς και στην περιοχή που είμαι επίσκοπος, στο Τύρναβο της Λάρισσας, όπου οι πιστοί, ενώ είχαν απαγορεύσει τον ιερέα να τελέσει την εορτή του Ευαγγελισμού με το νέο για να την εορτάσουν με το παλαιό, αυτός φοβήθηκε την εντολή της Μητρόπολης και τελικά λειτουργήσε, αλλά συνέβη τότε να καταπέσει η στέγη του ναού. Αυτό και αν ήταν θαύμα. Βέβαια, το πιο εκπληκτικό θαύμα, το οποίο αποτέλεσε κυριολεκτικά την θεόθεν βεβαίωση υπέρ του Ιερού Αγώνος των ομολογητών Ορθοδόξων Χριστιανών του Πατρίου, ήταν η εμφάνιση του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού κατά την αγρυπνία με το Πάτριο της εορτής της Υψώσεως 14-27 Σεπτεμβρίου 1925 του χρόνου. Έχουμε τα 100 χρόνια αυτού του θαύματος. Τότε 2 και πλέον χιλιάδες πιστών υπό τον ηρωικό ιερέα πατέρα Ιωάννη Φλόρο, καθώς και όργανα της τάξεως που ήταν παρόντα, έγιναν μάρτυρες της θαυμαστής αυτής θείας εμφανίας. Αυτή η ζωντανή φανέρωση του Τιμίου Σταυρού αναρρίπησε και τον ζήλο των μακαρίων εκείνων προγόνων μας για να παραμείνουν σταθεροί στην διακράτηση της Ιεράς Παρακαταθήκης, παρά τους απεινείς διωγμούς οι οποίοι είχαν ήδη εξαπολυθεί εναντίον τους από τους στιγνούς διώκτες καινοτόμους. Αμέσως έγινε σύσταση Επιτροπής Ορθοδόξων λαϊκών κατά βάση, μεταξύ των οποίων συγκαταλέγονταν και επιφανείς λόγοι μορφωμένοι της εποχής
η οποία ανέλαβε δράση υπέρ της επαναφοράς του εκκλησιαστικού ημερολογίου στη ζωή της Εκκλησίας. Η Επιτροπή Ορθοδόξων το καλοκαίρι του 1924 αναγνωρίστηκε ως νόμιμο σωματείο με την επωνυμία Σύλλογος των Ορθοδόξων. Ο Σύλλογος έδρασε μέχρι το θέρος του 1926, οπότε αντικαταστάθηκε από την ελληνική θρησκευτική κοινότητα των γνησίων Ορθοδόξων Χριστιανών. Η αποτύχηση που προέβησαν σύμφωνα με τους ιερούς κανόνες καμία σχέση δεν έχει με σχίσμα που σπέβδουν οι καινοτόμοι να μας προσάψουν ότι δημιουργήσαμε, διότι σχισματική είναι ο Μεταξάκης και ο Χρυσόστομος Παπαδόπουλος. Σχίσμα δημιούργησαν οι καινοτόμοι με αυτό που επέβαλαν, όπως το επέβαλαν, και όχι όσοι έμειναν πιστοί στα παραδεδομένα. Από μέρους μας τονίζουμε μόνον ότι το νέο ημερολόγιο αποτέλεσε το βάθρο, τη σκάλα δηλαδή, της συμφοράς για τη μετάβαση στην όλο και περισσότερο διευρυνόμενη οικουμενική κίνηση. 7. Συμμετοχή των καινοτόμων στην αίρεση του οικουμενισμού. Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών. Όπως είπαμε στην αναφορά μας για την εγκύκλιο του Οικουμενικού Πατριαρχείου του 1920, σε αυτήν γινόταν πρόταση για δημιουργία μιας κοινωνίας εκκλησιών κατά το πρότυπο της κοινωνίας των εθνών της εποχής εκείνης. Έτσι δημιουργήθηκε το λεγόμενο Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών, ΨΕ, το έτος 1948, ως βασικό όργανο της οικουμενικής κινήσεως. Η ίδρυση έγινε στο Άμστερνταμ της Ολλανδίας και συμμετείχε κυρίως το πλήθος των προτεσταντικών ομάδων, ενώ ιδρυτικά μέλη εκκλησίες δυστυχώς από τους εξορθοδόξων οικουμενιστές αποτέλεσαν το Οικουμενικό Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως και οι εκκλησίες Ελλάδος και Κύπρου, οι ίδιες δηλαδή εκκλησίες που πρώτες εφήρμοσαν και το νέο ημερολόγιο. Η συγκατάλεξη μιας Ορθοδόξου Εκκλησίας ως οργανικού μέλους του ΨΕ θεωρείται από τον ομολογητή γέροντα Ιουστίνο Πόποβιτς, αυθεντικό εκφραστή της Ορθοδόξου δογματικής συνειδήσεως κατά τον 20ο αιώνα. Η συγκατάλεξη λοιπόν μέλους Ορθοδόξου Εκκλησίας στο ΨΕ θεωρείται ανήκουστος προδοσία. Δεν ξανακούστηκε τέτοιο πράγμα. Θεωρεί ταπείνωση τερατώδη την επιθυμία και θέληση των συγχρόνων εκπροσώπων των νεοτεριστών να συμβάλλουν ώστε το ΨΕ να αποτελέσει ένα νέο εκκλησιαστικό οργανισμό, μια νέα εκκλησία υπεράνω των εκκλησιών, όπου ορθόδοξοι και ετερόδοξοι κακόδοξοι αποτελούν ισότιμα μέλη. Να πούμε βέβαια σε παρένθεση που δεν είναι στο κείμενο που έχω εδώ και μεταφράστηκε, ότι εδώ σε αυτή την πόλη του Τορόντο το 1950 οι οικουμενιστές του Παγκοσμίου Συμβουλίου Εκκλησιών έκαναν ένα συνέδριο εδώ για να πούνε ότι το ΨΕ, το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών, δεν είναι υπερεκκλησία που περιλαμβάνει όλες τις άλλες δηλαδή, αλλά στην απόφαση που έβγαλαν είπανε το να είσαι μέλος του ΨΕ είναι κάτι πιο ουσιαστικό, πιο σημαντικό, πιο συμπεριληπτικό, πώς λέμε, more inclusive λέγαν στα αγγλικά, από το να είσαι μέλος της εκκλησίας σου. Δηλαδή για να ανήκεις στο ΨΕ είναι κάτι πιο διευρυμένο. Το να ανήκεις στην εκκλησία σου είναι κάτι πολύ περιορισμένο. Έτσι το βλέπουν αυτοί. Κάναν δηλαδή και στην πόλη αυτή συνέδριο δήθεν για να εξηγήσουν ότι το ΨΕ δεν είναι αίρεση, αλλά την επιβεβαίωσαν με μεγαλύτερη σαφήνεια. Κάνω αυτή την παρένθεση γιατί βρίσκομαι στο Τορόντο και αισθάνομαι την ανάγκη να κάνω αναφορά σε αυτό. Πριν από 20 χρόνια, το 2004, δηλώθηκε υπεύθυνα και τεκμηριωμένα σε θεολογικό συνέδριο στη Θεσσαλονίκη, όχι από εμάς του Πατρίου, από του Νέου, ότι η ίδια πράξη συμμετοχής στο Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών συνιστά άρνηση της μοναδικότητος της Εκκλησίας και κατά κάποιον τρόπο εξίσωση
της μιας Αγίας Καθολικής και Αποστολικής Εκκλησίας με τις ποικίλες αιρέσεις. Πρόκειται, είπανε και σωστά, για τη μεγαλύτερη εκκλησιολογική, εκκλησιαστικής φύσεως, δηλαδή αίρεση στην ιστορία της Εκκλησίας. Ζούμε σε χρόνια αποκαλυπτικά, Έχουμε τη μεγαλύτερη αίρεση από όσες υπήρξαν ποτέ στους 20 αιώνες της εκκλησιαστικής ιστορίας. Οι εξορθοδόξοι οικουμενιστές καθίστανται, σύμφωνα με τον Άγιο που εορτάζει σήμερα, τον Άγιο Θεόδωρο Στουδίτη, τον ομολογητή, καθίστανται αλότριοι Θεού, ξένοι στο Θεό. Οι οικουμενιστές, αφού συμμετέχουν στη μεγαλύτερη αίρεση που υπήρξε στα 20 αιώνες, είναι, σύμφωνα, επαναλαμβάνω, με τον Άγιο Θεόδωρο Στουδίτη, γιορτάζει σήμερα και να έχουμε την ευχή του, είναι αλότριοι Θεού, έτσι γράφει στις επιστολές του, ξένοι στο Θεό. Και ακοινώνητοι από τους αληθινούς Ορθοδόξους της σήμερον. Να πω σε παρένθεση πάλι, κοινωνικές σχέσεις μπορούμε να έχουμε βέβαια, δεν θα είμαστε μαλωμένοι με τους οικουμενιστές, τους νεοημερολογίτες κτλ. Αλλά μέχρι εκεί δεν θα υποχωρήσουμε στα της πίστεως. Έτσι λένε Άγιοι Πατέρες, αν πρέπει να είμαστε αληθινοί Ορθόδοξοι. Ο εξουνητισμός των εξορθοδόξων οικουμενιστών, πώς έγιναν δηλαδή ένα είδος ουνίτες. Η μεγάλη όθηση για οικουμενικές επαφές και μάλιστα εν σχέση με τον έως τότε κλειστό παπισμό δόθηκε για τους εξορθοδόξων οικουμενιστές όταν ενθρονίστηκε ως οικουμενικός πατριάρχης στην Κωνσταντινούπολη ο από Αμερικής, που ήταν εδώ αρχιεπίσκοπος για 20 χρόνια, Αθηναγόρας Σπύρου, το έτος 1949. Η έναρξη φιλικής προσεγγίσεως έγινε τα επόμενα χρόνια. Από το 1960 άρχισαν με Αγγλικανούς και Παπικούς και γενικά με όλους τους Ορθοδόξους οι οικουμενιστικές σχέσεις. Συναντήσεις, συμπροσευχές, αγάπες, συνυπογραφές κειμένων, συνιερουργία ουσιαστικά. Συνάντηση οικουμενιστική του Πάπα Παύλου του Έκτου και του Πατριάρχη Αθηναγόρα έγινε στα Ιεροσόλυμα τον Ιανουάριο του 1964. Πριν δηλαδή από 60 χρόνια ακριβώς. Ήταν η απαρχή κοινών πρωτοβουλειών. Μάλιστα, το φανάρι Κωνσταντινούπολη ήταν αυτό που πρότεινε στο Βατικανό για το Δεκέμβριο του 1965 με τη λήξη της Δεύτερης Βατικανής Συνόδου να γίνει η λεγόμενη άρση των αναθεμάτων του σχίσματος. Ότι δήθεν Ορθόδοξοι και Παπικοί είναι ένα πράγμα, δεν υπάρχουν αναθέματα από παλιά. Κατόπιν τούτου, οι οικουμενιστικές σχέσεις Βατικανού Φαναρίου πύκνωσαν υπερβολικά. Καταφεύγουμε και πάλι στην αυθεντία του Αγίου Γέροντος Ιουστίνου Πόποβης για να ακούσουμε την αξιολόγησή του περί του Αθηναγόρου. Αυτός, έλεγε ο Γέροντας Ιουστίνος Πόποβης, με την νεοπαπιστική του συμπεριφορά σκανδαλίζει τις ορθόδοξες συνειδήσεις με τους λόγους και με τις πράξεις του, αρνούμενος τη μοναδικότητα της Ορθοδόξου Εκκλησίας και πίστεως και αναγνωρίζουν την Ρωμαϊκή και τις άλλες αιρέσεις ως ισότιμες με την αλήθεια, αναγνωρίζουν τον Πάπα με όλη τη δαιμονική αντιεκκλησιαστική υπερηφάνειά του. Πάτερ Ιουστίνος τα λέει, τα λέμε εμείς. Αποτελεί δε πηγή αναρχισμού και μηδενισμού, έτσι τον ονόμαζε. Δικαίως χαρακτηριζόμενος από τους Αγιορείτες και λοιπούς Ορθοδόξους ως αιρετικός και αποστάτης. Είναι πράγματι αιχμηρή, σκληρή η γλώσσα της αληθείας. Αλλά δεν υπάρχει άλλη ιατρία ενώπιον τέτοιου είδους αποστατικών προσώπων και φαινομένων. Πώς να χαρακτηρίσεις κάποιον, τον Αθηναγόρα, ο οποίος συν της άλλης ήταν και μασόνος, μυηθής σε στοά στην Αμερική κατά τη διάρκεια της 20ετούς παραμονής του στις Ηνωμένες Πολιτείες ως Αρχιεπίσκοπος. Μόνον δια μετανοίας γίνεται η επάνωδος στην Εκκλησία όσων εξέπεσαν δια της προσθέσεως μάλιστα και πολλών άλλων αιρέσεων και καινοτομιών. Η οδός αυτή της μετανοίας
καμία σχέση δεν έχει με τον σύγχρονο, καμία σχέση δεν έχει με τον σύγχρονο οικουμενισμό, ο οποίος φέρει μόνο σύγχυση με την ανάμειξη αλήθειας και ψεύδους, φωτός και σκότους. Στον σύγχρονο οικουμενικό διάλογο με τους παπικούς, παρά τις υφιστάμενες δογματικές και λοιπές διαφορές, ο παπισμός αναγνωρίστηκε επισήμως ως αδελφή εκκλησία, με δήθεν αδιάκοπη και ισχυρή μυστηριακή χάρη, όπως συνυπέγραψαν στο Βελεμένδιο, στο Λίβανο, το 1993, 30 χρόνια πριν. Γι' αυτό και άπειρες είναι οι ενέργειες τόσο του οικουμενιστού Πατριάρχου Βαρθολομαίου, όσο και των λοιπών εξορθοδόξων οικουμενιστών, δια των οποίων κηρύσσεται και βιώνεται συνεχώς η οικουμενική σχέση τους σε πλαίσια ψεύδους και απάτης. Αντί δε η σύνοδος που έκαναν οι λεγόμενοι στο Κολυμβάρι της Κρήτης το 2016 τον Ιούνιο να αναδειχθεί όντως ορθόδοξη σύνοδος με κατά Θεόν επίλυση των συγχρόνων προβλημάτων όπως του οικουμενισμού, αυτή κατέληξε περιώνυμη, θυμισμένη δηλαδή ψεύδος σύνοδος, όπως άλλωστε αναμενόταν, εφόσον απέφυγε μεν τα ουσιώδη, χαρακτήρισε όμως τους ετεροδόξους κακοδόξους ως αδελφές εκκλησίες. Είναι φανερό ότι ο οικουμενισμός δεν προέρχεται από το Θεό, αλλά από τον εχθρό της αληθείας, διάβολο. Αποτελεί φαινόμενο αποστασίας, κατατείνει, προχωράει δηλαδή στην πανθρησκεία και εξελίσσεται πραγματικά ως ψευδοπροφήτης του επερχόμενου Αντίχριστου. Σε αυτήν ακριβώς τη θλιβερή συνάφεια πρέπει να ειδωθεί και το θέμα του κοινού Πασχαλίου, το οποίο πλέον έχει δρομολογηθεί από τους αδίστακτους οικουμενιστές για το αμέσως προσεχές μέλλον. Να προσέξουμε λίγο τώρα αυτό ακριβώς που θα πω. Είμαστε ακριβώς αυτές τις μέρες. Το θέμα κοινού Πασχαλίου. Όπως αναπτύξαμε νωρίτερα, στις αποφάσεις του Συνεδρίου Πανορθοδόξου δήθεν του Μεταξάκη του 1923, ήταν η υιοθέτηση του λεγόμενου νέου διορθωμένου Ιουλιανού ημερολογίου, το οποίο ταυτίζεται με του Γρηγοριανό, όχι μόνο για τις ακίνητες εορτές, Χριστούγεννα, Αποστόλων, Παναγίας, αλλά και για το Πασχάλιο. Μάλιστα, όπως είδαμε, έγινε έκκληση στα αστεροσκοπία των Ορθοδόξων χωρών να καταρτήσουν πασχάλιους πίνακες και να τους στείλουν στο Οικουμενικό Πατριαρχείο για εφαρμογή και για διάδοση. Σαν να μην μας έφτανε δηλαδή το Ορθόδοξο Πασχάλιο που έχουμε, το αιώνιο. Βέβαια, οι καινοτόμοι τελικά δεν τόλμησαν να εφαρμόσουν τότε το αποφασιστέν έτοιμο νέο Πασχάλιό τους. Το είχαν από τότε έτοιμο. Διότι φοβήθηκαν την απομόνωσή τους και ως προς το Πασχάλιο έναντι των λοιπών Ορθοδόξων και δι' του Πατριαρχείου Ιεροσολύμων. Το θέμα όμως καταρτισμού πινάκων του νέου Πασχαλίου είχε προχωρήσει τότε, όπως αποδεικνύεται από άρθρο του καθηγητού Δημήτριου Αιγινήτου, Διευθυντού του Εθνικού Αστεροσκοπείου Αθηνών, ο οποίος τότε έγραφε το 1926 ότι είχαν ετοιμαστεί, γράφει, πίνακες του νέου Πασχαλίου από τον ίδιο και διαβιβάστηκαν στο Πατριαρχείο από το έτος 1924. Άρα όλα ήταν έτοιμα τότε, πριν έναν αιώνα, για την πλήρη εφαρμογή του κακού. Δηλαδή, αν δεν συνέβαινε η μικρασιατική καταστροφή και παρέμενε στο Οικουμενικό Πατριαρχείο ως Πατριάρχης αυτός ο φοβερός, ο Μελέτιος Μεταξάκης, ο Μασόνος, θα είχαμε από τότε και νέο Πασχάλιο. Χάρη στους Τούρκους το αποφύγαμε.
Αυτό σημαίνει παραχώρηση Θεού. Σήμερα τι ισχύει? Του χρόνου, από το 2026 που λένε ότι θα έχουν κοινό Πασχάλιο, αναλογιζόμαστε τι μπορεί και πάλι να συμβεί εφόσον η ιστορία δεν μας έχει συνετίσει. Ειδικό συνέδριο των εξορθοδόξων οικουμενιστών σχετικά με το κοινό εορτασμό του Πάσχα έγινε στη Γενέβη το 1977. Το θέμα αυτό επανήλθε στη δεύτερη προσυνοδική λεγόμενη διορθόδοξη διάσκεψη το 1982, πάλι στη Γενέβη, η οποία αυτή η σύσκεψη προέβη σε σύσταση από το Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως όλες οι τοπικές ορθόδοξες εκκλησίες να ακολουθήσουν το λεγόμενο νέο ορθόδοξο ημερολόγιο ως δήθεν ακριβέστερο τόσο για τις ακίνητες εορτές όσο και για το Πασχάλιο. Στην τελική τους όμως απόφαση αναγνωρίστηκε ότι ο λαός είναι απροετοίμαστος τότε, πριν 42 χρόνια. Ο λαός, επαναλαμβάνω, τότε είπαν ότι είναι απροετοίμαστος για αποδοχή αλλαγής και στο Πάσχα. Γι' αυτό και είπανε τότε ότι θα πρέπει να το παραπέμψουμε για λίγο παραπέρα, για λίγο για το μέλλον. Το ζήτημα ημερολογίου και Πασχαλίου επρόκειτο πάντως να συμπεριληφθεί στο θεματολόγιο της προετοιμαζομένης από αυτούς Αγίας και Μεγάλης Συνόδου, αλλά τελικά λόγω διαφωνίας κατά τις τελικές συσκέψεις κάποιων τοπικών εκκλησιών Ρωσίας, Γεωργίας, νομίζω και Βουλγαρίας, το θέμα αυτό αφαιρέθηκε από το θεματολόγιο της ψευδοσυνόδου του Κολυμβαρίου της Κρήτης το 2016, που ήθελαν και τότε να το εφαρμόσουν. Ως γνωστόν, ο Οικουμενιστής Πατριάρχης Βαρθολομαίος έθεσε από κοινού το θέμα, από μακρού, το θέμα κοινού Πασχαλίου με τους ετεροδόξους και δι με τους παπικούς. Το θέμα επανέφερε τον περασμένο Απρίλιο 2024. Με δηλώσεις του εν ώψη της συμπτώσεως των εορτασμό του Πάσχα κατά το προσεχές έτος 2025. Το 2025 του χρόνου δηλαδή θα έχουμε, ας το πούμε έτσι, κατά τύχην συνεορτασμό του Ορθοδόξου Πασχαλίου με τους παπικούς. Αυτό είναι εκτός, συμβαίνει καμιά φορά, χωρίς προετοιμασία. Είναι μάλιστα του χρόνου, του 2025, επέτειος και 1700 χρόνια από την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο που έγινε στη Νίκαια της Βυθινίας. Αυτό για τους οικουμενιστές αποτελεί μια πρώτης τάξεως χρυσή ευκαιρία. Καταλήλω αξιοποιήσεως για την απαρχή καθιερώσεως το εξής, από το 2026 δηλαδή, εορτασμού κοινού Πασχαλίου με τους παπικούς και τους λοιπούς προτεστάντες και ετεροδόξους. Εν τω μεταξύ, δεν είναι εκτός σημασίας η επίσκεψη στο Βατικανό του Υπουργού Παιδείας και Θρησκευμάτων της Ελλάδος μαζί με τον Παπικό Αρχιεπίσκοπο Αθηνών, αν είναι δυνατόν, και το Γενικό Γραμματέα Θρησκευμάτων. Αυτοί επισκέφθηκαν το Βατικανό τώρα το Μάιο του 2024, είχαν ειδική ακρόαση με τον Πάπα που τους δέχτηκε με όλη του τη χαρά και στον οποίο έγινε επιβεβαίωση ότι η ελληνική κυβέρνηση στηρίζει ένθερμα την ιδέα κοινού πλέον εορτασμού του Πάσχα με τους παπικούς. Δηλαδή η πολιτεία το υπέγραψε και το προωθεί. Δεν πήγαν τυχαία στο Βατικανό για να το τα πούνε διαζώσεις. Στην δε πρόσφατη 10η σύναξη της Ιεραρχίας του Οικουμενικού Θρόνου στην Κωνσταντινούπολη, αρχά Σεπτεμβρίου 2024, πριν 2 μήνες, αναγράφηκε στο ανακοινωθέν 3 Σεπτεμβρίου 2024 ότι στους εορτασμούς για την επέτειο των 1700 ετών από την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο στην Νίκαια της Βυθινίας
που θα γίνουν το Μάιο του 2025, θα συμμετάσχει αυτοπροσώπως και ο Πάπας της Ρώμης Φραγκίσκος. Και αφού η Σύνοδος εκείνη ασχολήθηκε με την ημερομηνία του Πάσχα, εκφράζεται η ευχή από όλους ο κοινός εορτασμός του Πάσχα του επόμενου έτους να μην αποτελέσει ευτυχή απλώς σύμπτωση, αλλά την απαρχή καθιερώσεως κοινής ημερομηνίας για τον εορτασμό κατ' έτος του Πάσχα, εδώ είναι η παγίδα, σύμφωνα προς το Πασχάλιο της δικής μας Ορθοδόξου Εκκλησίας. Έτσι έγραψαν. Μεγάλη εξαπάτηση γίνεται εδώ. Ο πολύς κόσμος δεν καταλαβαίνει τίποτα. Γι' αυτό τα λέμε, γιατί με τη χάρη του Θεού μας φωτίζει και εμείς βρίσκουμε την άκρη. Οι πολλοί τι κάνουνε? Γι' αυτό τα λέμε, μήπως τα ακούσει καμιά ψυχή και ξυπνήσει από το λίθαργο που την έχουν ποτίσει, από τα ψέματα που την έχουν γεμίσει. Όμως οι άνθρωποι αυτοί, οι οικουμενιστές του Φαναρίου και όλο το συνάφι τους, ομιλούντες και γράφοντες για δήθεν ορθόδοξο Πασχάλιο που να το τηρούνε από το 26 όλοι μαζί με τους παπικούς και τα λοιπά, εννοούν ακριβώς αυτό που ονομάζουν διορθωμένο από το συνέδριο του 1923, όπως έτσι το αποκαλούν και στην διάσκεψη που έκαναν στη Γενέβη το 1982. Επουδενή λόγο εννοούν αυτό που απρόθυμα τηρούν μέχρι τώρα και εξ ανάγκης ως Ορθόδοξο Πασχάλιο, το αιώνιο δηλαδή Πασχάλιο της Ορθοδοξίας, διότι τούτο το κατηγορούν συνεχώς ως λανθασμένο και ανακριβές. Αυτό που θεωρούν ως εντελώς ακατάλληλο για τους Ορθοδόξους, δεν είναι δυνατόν φυσικά να το προτείνουν για κοινή χρήση στους παπικούς και στους προτεστάντες. Δεν πρόκειται να τους γυρίσουν 500 χρόνια πίσω τώρα, πριν από τη Γρηγοριανή μεταρρύθμιση. Και πράγματι το πρόσχημα ότι καλούν τους άλλους για κοινό εορτασμό του Πάσχα βάσει του διορθωμένου Ορθοδόξου Πασχαλίου είναι για τους εξορθοδόξων οικουμενιστές μια ακόμη σπάνια ευκαιρία. Διότι πρώτον, καθιερώνουν τον πολυπόθητο συνεορτασμό με τους παπικούς και τους λοιπούς κακοδόξους και στο Πάσχα, ολοκληρώνοντας έτσι την καινοτομία τους σε ημερολόγιο και Πασχάλιο που είχαν προετοιμάσει εδώ και έναν αιώνα. Και δεύτερον, επίσης, με την πιθανή εφαρμογή αυτής της λύσης και στο Πασχάλιο, οι εξορθοδόξων οικουμενιστές απομακρύνονται εντελώς και ως προς την κινητό πλέον εορτολόγιο από εκείνους τους Ορθοδόξους και μάλιστα κυρίως τους Ρώσους, οι οποίοι τους χάλασαν κυριολεκτικά τα σχέδια παραμονής της Συνόδου τους του 2016 και ως προς το θέμα ημερολογίου Πασχαλίου, χωρίς μάλιστα να προσέλθουν σε αυτή τη σύνοδο, τη ψευδοσύνοδο, διότι ως γνωστόν οι Ρώσοι δεν πήγαν τελικά σε αυτή τη σύνοδο. Ήδη λοιπόν από το θέρος το καλοκαίρι του 2016 οι οικουμενιστές έβαλαν σε εφαρμογή το σχέδιο εκδικήσεως εναντίον αυτών που τους ενέπαιξαν, και ο πιο πρόσφορος τρόπος ήταν βέβαια η αλλαγή εκκλησιαστικής καταστάσεως στην Ουκρανία, μιας και τα γεωπολιτικά συμφέροντα εκεί ήταν εστιασμένα για πολλούς και διαφόρους λόγους. Αυτό εκπληρώθηκε το 2018 με την παραχώρηση του λεγόμενου αυτοκεφάλου από την Κωνσταντινούπολη στο αντικανονικό και φιλοουνητικό μόρφωμα του Επιφανίου Ντουμένκο, πράγμα που έσχισε την επίσημη Ορθοδοξία στα δύο. Αποτέλεσε δε και το προανάκρουσμα του φοβερού πολέμου που αργότερα ξέσπασε
μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας. Ελπίζω να γίνουμε κατανοητός σε αυτά που λέω, είναι λίγο πυκνά. Τελειώνω σε λίγο, συγγνώμη για την καθυστέρηση, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικά αυτά που καταθέτουμε εδώ. Οι οικουμενιστές γνωρίζουν πολύ καλώς ότι οι Ρώσοι και κάποιοι άλλοι, αν και εκείνοι είναι πληγμένοι από το οικουμενιστικό μικρόβιο με ένα ιδιαίτερο τρόπο, δεν θα δεχθούν πάντως νέο Πασχάλιο, όπως άλλωστε δεν δέχθηκαν μέχρι σήμερα ούτε νέο ημερολόγιο. Και διατελούντες πλέον σε ακοινωνισία μαζί τους, χώρισαν ήδη, δεν θα μπορούν στο εξής να αποτελούν ανασταλτικό παράγοντα στην εφαρμογή του συνεορτασμού τους και στο Πασχάλιο με τους αιρετικούς. Όμως, οι Ρώσοι και όσοι παραμείνουν στο παραδοσιακό ημερολόγιο και Πασχάλιο της Ορθοδοξίας θα εκφράσουν άραγε μία στάση ορθόδοξη έναντι της παναιρέσεως του οικουμενισμού και γενικά έναντι του πνεύματος της αποστασίας, διότι αν συνεχίσουν να εκφράζουν παράλληλα και τον δικό τους ηγεμονισμό και μεγαλοειδεωτισμό, τότε και αυτοί θα αποτελούν και θα είναι κάτι το προβληματικό, τουλάχιστον για μας. Η Ορθοδοξία για την μαρτυρία και σωστική αποστολή της δεν έχει ζωτική ανάγκη ούτε από πρώτη, ούτε από δεύτερη, ούτε από τρίτη Ρώμη, ούτε από την όπως κι αν λέγεται αυτή επίγεια συγκεντρωτική πρωτεύουσα. Ο Θεάνθρωπος Χριστός είναι η κεφαλή μας, ο οδηγός και ο μόνος φιλάνθρωπος σωτήρας μας και εμείς χρειαζόμαστε την ορθήν και σωτήριον της πίστεως ομολογίαν, έργο και λόγο, για να εκπληρώσουμε την αποστολή μας και να τύχουμε θείας ευαρεσκίας. Διαθρησκιακό άνοιγμα και επίλογος. Ακούγεται κάποιος θόρυβος από το μικρόφωνο, δυστυχώς, δεν δουλεύει καλά. Εδώ και μισό αιώνα ο διαχριστιανικός οικουμενισμός προεκτάθηκε στον διαθρησκιακό οικουμενισμό. Έτσι οδηγούμαστε πραγματικά σε έναν πρωτοφανή, όπως λέμε, συγκριτισμό, ανακάτωμα όλων των πίστεων. Ο ευρύτερος αυτός οικουμενισμός δείχνει θετική στάση προς τις μονοθεϊστικές θρησκείες, Ιουδαϊσμό και Μωαμεθανισμό, αλλά και προς όλες τις άλλες θρησκείες της ανθρωπότητος, μέχρι και αυτό τον παγανισμό, τις οποίες αποδέχεται ως σεβαστές πνευματικές παραδόσεις. Τα τραγικά αποτελέσματα της σήμερον μιας ανθρωπότητος συγχυσμένης και εξαγριωμένης, όπως και ολοκληρωτικής, η οποία έχει φτάσει, ανθρωπότητα η συγχυσμένη και εξαγριωμένη, η οποία έχει φτάσει σε σημείο οριακό αυτοκαταστροφή σχεδόν, όπως και ολοκληρωτικής ψηφιακής φυλακής, οι οσάνω οικουμενιστικές προσπάθειες που δεν καθοδηγούνται από το Σωτήρα Χριστό αποτυγχάνουν του σκοπού τους και μάλλον συντελούν στην χειροτέρευση της κατάστασης. Από τη σύντομη σκιαγράφηση όλων όσων παρουσιάσαμε και αναφέραμε, κατανοείται δυστυχώς ότι εδώ και έναν αιώνα διερχόμαστε πολύ μεγάλη δοκιμασία της Εκκλησίας του Χριστού. Ίσως είναι η πιο μεγάλη πριν από την τελική κρίση. Η προσπάθεια των οικουμενιστών να ξανοιχθούν όσο περισσότερο μπορούν τους απομάκρυνε από τη Θεία επιστασία και ευλογία. Ξεκίνησαν από το μικρόν, από τη μεταβολή του ακινήτου εορτολογίου και έφτασαν πλέον στις παραμονές της μεταβολής και του μεγάλου του Ορθοδόξου Πασχαλίου. Όσο για την πορεία προς την ενότητα που διαφημίζουν οι οικουμενιστές,
είναι σαφής διαπίστωση ότι όσα συμβαίνουν στον οικουμενισμό δεν συμβάλλουν στην κατά Θεόν ενότητα, διότι αυτοί κατά τους οικουμενιστές με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο υφίσταται, είναι πραγματικοί ήδη, γι' αυτό και την ζουν και την πραγματώνουν. Επομένως, απόρριψη του οικουμενισμού δεν σημαίνει φανατισμό, εσωστρέφεια, απομόνωση κτλ, αλλά ευλογημένη εν Χριστώ ζωή στην Εκκλησία, στην ολοκληρία της πίστεως και της παραδόσεώς της, εν μετανία και κλήσει σε μετάνοια πάντων των ανθρώπων για να σωθούν. Ήθε να παραμείνουμε αμετακίνητοι και ακαινοτόμητοι στην οδό της αληθείας, στο μικρό πίμνιο του Χριστού, στην αληθινή Εκκλησία Του, με υπομονή απέραντη και αγάπη ακόμη και για τους εχθρούς, για να τύχουμε του Θείου ελέους. Αμήν. Σας ευχαριστώ πολύ την υπομονή σας.